Γεια σας! Σας παρουσιάζουμε τον ημιεπαγγελματικό διάδρομο της Powertrain Curve. Απευθύνεται σε χρήστες που θέλουν να αναπτύξουν την ταχύτητα και την έκρηξη. Το μέγιστο βάρος χρήστη είναι 160 κιλά και η επιφάνεια τρεξίματος είναι 44 επί 1,50. Το αντικραδασμικό του δάπεδο βοηθάει στη μείωση των κραδασμών κατά τη διάρκεια της άσκησης.